Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Για μία ακόμα φορά έχουμε τη χαρά να έχουμε σήμερα μαζί μας τον κύριο Ιωάννη Μάζη, ομότιμο καθηγητή Οικονομικής Γεωγραφίας και Γεωπολιτικής Θεωρίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας κύριε Αργύρη. Θα ξεκινήσουμε από το προφανές, από την διακήρυξη των 91 που ανακοινώσατε στην ΕΣΥΑ. Έχετε επανειλημμένως τοποθετηθεί για τα θέματα τα εθνικά, της εξωτερικής πολιτικής, αναλυτικότατα, αλλά και για τα εσωτερικά ζητήματα. Αλλά τώρα προχωράτε ουσιαστικά σε μία διακήρυξη με υπογραφές, με την οποία, ενώ έχετε τις περγαμηνές σας, έχετε την ιστορία σας, έχετε την αναγνώριση που θα ζήλευαν πάρα πολλοί άνθρωποι, προχωράτε στην ουσία σε μία ρήξη με το σύνολο του πολιτικού συστήματος, αν το ερμηνεύουμε σωστά. Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε λοιπόν ποια είναι τα προσωπικά σας κίνητρα γι' αυτό και γιατί επιλέξατε αυτή τη χρονική στιγμή. Κοιτάξτε, καταρχάς να πούμε ότι η αγωνία την οποία εκφράζουμε, εγώ ως 1/91 της κινήσεως και οι υπόλοιποι φίλοι οι οποίοι έχουν να μοιραστούν μαζί μας την ίδια αγωνία, είναι το βασικό κίνητρο. Θεωρώ ότι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο και 10. Συνηθίζουμε να λέμε στο παραπέντε, δεν είμαστε στο παραπέντε, είμαστε στο και 10. Η Ελλάδα έχει απονομιμοποιηθεί ως χώρος με εθνική ταυτότητα συγκεκριμένη, με πολιτισμική ταυτότητα συγκεκριμένη, με βούληση για ζωή, με βούληση για αξιοπρέπεια, με βούληση για προστασία των εθνικών και κυριαρχικών της δικαιωμάτων, του εδαφικού της ζητήματος, και δυστυχώς παρασύρεται δια της μεθόδου της διολισθήσεως, η οποία εκφράζεται από την εξωτερική της πολιτική, σε έναν ολισθηρότατο δρόμο, ο οποίος θα καταλήξει στην ακύρωσή της. Στη γεωπολιτική της ακύρωση, στη γεωστρατηγική της ακύρωση και στην εθνική της ακύρωση. Και ως εργαλείο για όλα αυτά, γιατί δεν είμαστε μονοθεματικοί, είναι καταρχάς και βασικότατα η εκπτώχυνση του ελληνικού λαού. Η οποία εκπτώχυνση του ελληνικού λαού γίνεται και με μεθόδους οι οποίες ανάγονται πλέον στη σφαίρα του ποινικού κώδικος. Αυτό είναι η απάντηση στο γιατί τώρα? Ακριβώς. Πλέον ο Έλλην δεν έχει το χρόνο, τη διάθεση, τη δυνατότητα να σκεφτεί τον κίνδυνο που τον περιτριγυρίζει. Δεν μπορεί πια. Δεν μπορεί να ζήσει. Και από τη στιγμή που δεν μπορεί να ζήσει, κυρία Αργύρη, αντιλαμβάνεστε ότι όλα αυτά τα οποία λέμε εμείς ελάχιστα τον ακουμπούν. Δεν έχει καταλάβει όμως ότι αυτά είναι εκείνα που δημιουργούν το οικονομικό τέλμα, το οποίο τον ρουφά κάθε μέρα και πιο βαθιά. Αυτό προσπαθούμε να του δώσουμε, να το καταλάβει, και μαζευτήκαμε άνθρωποι οι οποίοι, δόξα τω Θεώ, και τις θέσεις μας έχουμε και άεργοι δεν είμαστε και έχουμε μία πορεία σε αυτή τη ζωή, την οποία, να πάρει ευχή, την τιμήσαμε όσο μπορέσαμε, χωρίς ανταλλάγματα, απέναντίας. Δεχθήκαμε διώξεις, δεχθήκαμε περιορισμούς, δεχθήκαμε διακρίσεις εις βάρος μας, περιθωριοποίηση, ταμπέλες και όλα αυτά γιατί. Γιατί αυτό πιστεύαμε και αυτό κάναμε. Έτσι λοιπόν αυτή η κίνηση εκείνο που κάνει είναι να εκπέμψει μια κραυγή αγωνίας. Και αυτή η κραυγή αγωνίας, επειδή ο καθένας από εμάς
θέλουμε να πιστεύουμε ότι έχει τη δυνατότητα να ακουστεί η φωνή του. Γι' αυτόν τον λόγο σκεπτόμενοι και τα παιδιά μας, τα οποία θα μας ρωτήσουν κάποια μέρα, κυρία Αργύρη, καλά, μπαμπά, τα έλεγες, αλλά τι έκανες, συνεργάστηκες με κάποιους άλλους για να κάνεις πιο βαριά αυτή τη φωνή, αυτή την άποψη, για να μπορέσεις να ακουμπήσεις στην καρδιά τον ελληνικό λαό, ή έκανες μια μοναχική πορεία? Οι μοναχικές πορείες είναι σεβαστές όταν είναι έντιμες και πιστεύουμε πως είχαμε έντιμες πορείες. Αλλά απ' την άλλη μεριά κάποια στιγμή πρέπει να δυναμώσουν οι φωνές. Και οι φωνές δυναμώνουν μόνο όταν συγκεντρώνονται. Δημιουργούν μια συνισταμένη ισχυρή ή πολλές μικρές συνιστώσεις. Αυτό κάναμε. Και το απευθύναμε σε όλους εκείνους οι οποίοι κρίνουν ότι έχουν τη δυνατότητα. Ακριβώς επειδή είναι πολιτικοί, γιατί από εμάς δεν είναι κανένας πολιτικός. Επειδή είναι πολιτικοί, επειδή γνωρίζουν την πολιτική διαδικασία, επειδή έχουν διατελέσει άνθρωποι οι οποίοι υποστήριξαν τη χώρα σε πολύ κρίσιμες στιγμές. Έχουν δώσει δηλαδή τα διαπιστευτήρια της αγάπης προς την πατρίδα. Σε αυτούς τους ανθρώπους απευθυνόμαστε και τους λέμε: κύριοι, μέχρι σήμερα καταλαβαίνουμε και τη δική σας, αν θέλετε, την πικρία. Καταλαβαίνουμε και τις απαγοητεύσεις. Καταλαβαίνουμε και το ότι γίνατε στόχοι σχολείων πικρών, επικριτικών, ότι δεν είχατε ίσως την αναγνώριση η οποία θα σας άξιζε. Καμία αντίρρηση. Αλλά τώρα πρέπει να ξανασηκώσετε τα μανίκια και να δοκιμάσετε να προσφέρετε κάτι του οποίου έχετε και την εμπειρία και την ικανότητα να προσφέρετε, διδασκόμενοι από τα λάθη σας. Ουδής αλάνθαστος, ουδής αναμάρτητος. Αλλά η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού. Αυτό να μην το ξεχνάμε. Και εδώ, αυτή τη στιγμή, χρειάζεται μία προσπάθεια η οποία μέσα στο πλαίσιο του εφικτού και όχι της γραφικότητος και μέσα στο πλαίσιο της δημοκρατίας και μέσα στο συνταγματικό πλαίσιο να μπορέσει να αφυπνίσει τον κόσμο μας, τους Έλληνες, και να οδηγήσει τη χώρα σε μια άλλη κατάσταση η οποία δεν θα οδηγεί δια της διολιστήσεως στον γκρεμό. Ήσασταν σαφέστατος για αυτούς που θέλουν να ακούσουν. Πάμε τώρα στα αμιγώς γεωπολιτικά, στο πεδίο σας που σας έχουμε συνηθίσει. Σήμερα θα θέλαμε να αναλύσουμε όσο γίνεται σε βάθος το θέμα της Μέσης Ανατολής και της Μεσογείου που μας περιβάλλει. Ξεκινώντας από το Ισραήλ. Μάθαμε ότι παρά τις ενστάσεις των στρατιωτικών, ο Νετανιάχου θέλει να κατέχει πλέον πλήρως τη Γάζα και θα θέλαμε να μας πείτε και να μας ξεκαθαρίσετε και στο κοινό, εάν υπάρχει αναλογία με το θέμα της κατοχής της Κύπρου, τι σημαίνει αυτό για εμάς δεδομένης της εταιρικής, της συμμαχικής σχέσης με το Ισραήλ και το 3+1, αλλά και των ενεργειακών σχέσεων, και τι γίνεται κυρίως με το ανθρωπιστικό ζήτημα. Όχι μόνο για την κριτική που ασκείται στο Ισραήλ, αλλά και για το επί της ουσίας ανθρωπιστικό ζήτημα, γιατί μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να κάνουμε κάποιες επισημάνσεις. Η πρώτη επισήμανση είναι ότι μεταξύ των κρατών και τους ανταγωνισμούς που διατυπώνονται μεταξύ των κρατών υπάρχουν σαφείς κανόνες. Οι κανόνες αυτοί δεν είναι ανθρωπιστικοί.
Θα ξεχωρίσω για λίγο τον ανθρωπισμό από την γεωστρατηγική. Όταν αναφέρεσαι σε ανταγωνισμούς ισχύος και αναλύεις ανταγωνισμούς ισχύος, πρέπει να μην χάνεις τον προσανατολισμό, αλλά να αναλύεις τους ανταγωνισμούς ισχύος. Αυτό δεν σημαίνει ότι εγκρίνεις τη σφαγή, εγκρίνεις το αίμα, εγκρίνεις τη δυστυχία. Όταν είσαι γεωπολιτικός αναλυτής και γεωστρατηγιστής, καλείσαι να επιτελέσεις το έργο το οποίο δούλεψε σε όλη σου τη ζωή. Άρα, άλλο η γεωπολιτική και η γεωστρατηγική και άλλο η ηθική και ο ανθρωπισμός. Αυτό δεν το λέει ο Γιάννης ο Μάζης, γιατί ο Γιάννης ο Μάζης δεν είναι τίποτε απολύτως. Είναι ένα μηδαμινό ανύπαρκτο μέγεθος. Το λέει η ιστορία. Και δεν το λέει μόνο η ιστορία, το λέει ο βαθύς κρίσταλος της ιστορίας, που είναι ποιος? Η μυθολογία. Και τι μας λέει η μυθολογία? Και υιοθετώ τον όρο μυθολογία για να μην μου πει κάποιος ότι ξέρεις κάτι, εγώ φίλε μου δεν είμαι χριστιανός, δεν υιοθετώ την Παλαιά Διαθήκη. Τι μας λέει λοιπόν η μυθολογία? Ότι είμαστε γη του Κάιν και όχι του Άβελ. Τι έκανε ο Κάιν? Σκότωσε τον αδερφό του. Και αυτός είναι εκείνος που είναι ο γενάρχης των ανθρώπων. Τι θέλει να μας πει εδώ ο μύθος? Αυτός ο μύθος, μαζί με τον άλλο μύθο, για την γεύση του καρπού, της γνώσεως, του καλού και του κακού. Πάντα αναρωτιόμουν και έλεγα, μα καλά δεν βρήκανε να το πούνε βρε παιδί μου αλλιώς αυτό το αμάρτημα το θεμελιώδες. Γιατί εμείς όλη μας τη ζωή μας λέγανε παιδί μου μάθε γράμματα. Κατάκτησε τη γνώση. Μάθε ποιο είναι το καλό και ποιο είναι το κακό. Και αμάρτησε ο καημένος ο Αδάμ γιατί εγεύθη τον καρπό από το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Τόσο μεγάλη αμαρτία ήταν. Αυτά τα δύο λοιπόν πρέπει να τα σκεφτούμε. Τι θέλει να πει ο μύθος? Το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού ξέρετε ποιο είναι? Είναι το θέμα των ελευθέρων επιλογών του ανθρώπου. Από το σημείο που μαθαίνεις, φεύγεις από την παραδείσια ενδομήτρια κατάσταση όπου τρέφεσαι από τον ομφάλιο λόρο της μανούλας σου και όλα είναι παραδεισιακά και βλέπεις τα όργανα, νιώθεις, δεν βλέπεις, νιώθεις τα όργανα σου να τελειοποιούνται μέρα με την ημέρα, νιώθεις την ευδαιμονία της τελειοποίησης και ζεις αυτόν τον υπέροχο παράδεισο της κυλίτσας της μαμάς σου. Και κάποια στιγμή βγαίνεις από αυτόν τον παράδεισο και το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι ένα εκτυφλωτικό φως, παλιότερα της ημέρας ή της φωτιάς που φώτιζε το χώρο. Τώρα του προβολέα του γυναικολόγου. Και τρομάζεις. Σου κόβουν και τον ομφάλιο λόρο. Νιώθεις μόνος, γυμνός, κρυώνεις, φοβάσαι. Έχεις χάσει τον παράδεισο. Από εκείνη τη στιγμή και μετά όμως τι κάνεις? Κερδίζεις σιγά σιγά τη γνώση. Έχει τεράστιο τίμημα η γνώση. Γιατί σου δίνει από εκεί και μετά σιγά σιγά τον τρόπο να μαθαίνεις να κάνεις επιλογές. Και αυτές τις επιλογές πολλές φορές τις πληρώνεις και τις πληρώνεις άσχημα. Και τις πληρώνεις γιατί, όπως είπε ο Κονδύλης, μέγας φιλόσοφος ο Παναγιώτης Κονδύλης, ο Μακαρίτης, ξέρετε λέει, όταν ακούω ανθρώπους να μου λένε ότι η ισχύς δεν είναι ο κανόνας, θέλω να πω ότι κάνουν λάθος. Γιατί το θέμα της ισχύως είναι ένστικτο. Ποιο ένστικτο? Της αυτοσυντήρησης. Τι κάνει λοιπόν ο άνθρωπος? Για να καλύψει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης, συλλέγει ισχύ. Σαν ένστικτο
δεν υπολείπεται, δεν εξαφανίζεται από κανένα έλογο. Αυτό με τη γνώση που σας είπα. Αυτό λοιπόν το ένστικτο τι του λέει? Μάζεψε ισχύ για να προστατεύσεις καταρχήν τον εαυτό σου. Όσο περνάει η ιστορία, μαζεύω ισχύ για να προστατεύσω και την οικογένειά μου. Μετά συνεχίζω να μαζεύουμε όλες οι οικογένειες ισχύ για να προστατεύσουμε το χώρο ο οποίος μας τρέφει και μας στεγάζει και μας ζεσταίνει και μας προστατεύει από τα άγρια ζώα. Συνεχίζουμε να μαζεύουμε ισχύ για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις επιθέσεις του διπλανού χωριού, το οποίο ζητάει τις δικές μας γέες που είναι καλύτερες σε ποιότητα καρπών από τις δικές του, ή τα ζώα μας, τα οποία είναι περισσότερα και καλύτερα από τα δικά του. Αυτή η συλλογή ισχύος λοιπόν ξεκινάει από το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Έλα όμως που η συλλογή ισχύος τελικά καταλήγει σε ανταγωνισμούς ισχύος και οι ανταγωνισμοί ισχύος καταλήγουν σε σφαγές και σε αιματοχυσίες. Από εκεί όμως δεν υπησέρχεται και ο νόμος που έχουμε συμφωνήσει? Μπράβο. Για να φτάσω και εκεί. Σε αυτές τις σφαγές και τις αιματοχυσίες λοιπόν που είναι ενστικτώδεις από την αυγή της ιστορίας μέχρι σήμερα, όταν η κοινωνία άρχισε να οργανώνεται καλύτερα και να καταλαβαίνει τον εαυτό της καλύτερα, αποφάσισε ότι ο πόλεμος είναι ανήθικος. Βεβαιότατα. Δεν είναι ανήθικος. Είναι αλήθεια. Το να σφάζεις κάποιον τον οποίο δεν γνωρίζεις καν, όχι πως αν τον γνώριζες θα ήταν ηθικός, όχι. Αλλά δεν έχεις και λόγους να το κάνεις. Κι όμως έχεις λόγους. Αυτό διδάσκει η ιστορία. Διότι ξέρετε, κάποτε στην κοινωνία των εθνών καταδικάσαμε τον πόλεμο και είπαμε ότι ο πόλεμος είναι παράνομος και τελείωσε. Να του βάλουμε χειροπέδες, να τον κλείσουμε φυλακή. Από τότε που το κάναμε όμως αυτό, μέχρι σήμερα σταμάτησαν οι πόλεμοι? Όχι. Και δεν θα σταματήσουν. Άρα λοιπόν, όταν καλείσαι να εξετάσεις ανταγωνισμούς ισχύος, παραμένεις στους ανταγωνισμούς ισχύος. Όταν όμως έχεις άλλο καθήκον, είσαι ιερωμένος παραδείγματος χάρη, είσαι διδάσκαλος ηθικής παραδείγματος χάρη, τότε εκεί οφείλεις να πεις ότι το να δολοφονήσεις τον συνάνθρωπό σου, να σκοτώσεις τον συνάνθρωπό σου, για οποιονδήποτε λόγο, είναι και παράλογο, είναι και ανήθικο. Και εκεί υπησέρχονται τώρα θρησκείες. Και λέει μία θρησκεία, ας μην την κατονομάσουμε, ότι τον άπιστο, εσύ Σικιά, και τον Εβραίο, στο δέντρο της Σικιά μιλάει, μόλις τον δεις, κατήγγειλέ τον, ούτως ώστε να αποκαλυφθεί και να δολοφονηθεί. Λέει η θρησκεία, χτύπα τον άπιστο στον αυχένα και στα δάχτυλα, γιατί υπάρχει λόγος, αυτό απαιτεί ο Θεός και ούτω καθεξής. Λέει η θρησκεία, ο άπιστος, ο οποίος, μάλλον ο πιστός, ο οποίος πεθαίνει στον Ιερό Πόλεμο, γίνεται μάρτυρας. Και όταν γίνει μάρτυρας, ανεβαίνει στον Παράδεισο. Και στον Παράδεισο τι κάνει? Απολαμβάνει 72 παρθένες και ούτω καθεξής. Μια άλλη θρησκεία όμως λέει, αγάπα τον εχθρό σου. Συνεπώς, αυτό που μας λέτε έτσι, για να το επαναφέρουμε από τη φιλοσοφία στην γεωπολιτική, ότι είναι αναπόδραστο αυτό που συμβαίνει τώρα και για τα άλλα στοιχεία που ρωτήσαμε. Δυστυχώς. Για την αναλογία με την Κύπρο και για τη σχέση μας και από πού μας... Έπρεπε όμως να κάνουμε αυτές τις, αν θέλετε, πυρηνικές, με την έννοια του πυρήνα, του στοιχείου, της καρδιάς, διαπιστώσεις, για να καταλάβουμε ότι η ιστορία, όπως έχει πει και ένας άλλος εξαιρετικά ευφυής άνθρωπος, οι λαοί είναι το κάρβουνο στην ατμομηχανή της ιστορίας. Διαπίστωση αυτό. Άρα, τον καταδικάζουμε τον πόλεμο, καταδικάζουμε τη σφαγή, καταδικάζουμε την αιματοχυσία. Αλλά δεν ήρθαμε εδώ όμως να συζητήσουμε οι δυο μας για το αν καταδικάζουμε κάτι προφανές ότι είναι καταδικαστέο.
Ήρθαμε να μιλήσουμε για ανταγωνισμούς ισχύως. Και ήρθαμε να δούμε αυτό το δύστιχο λαό, τον Παλαιστινιακό. Ποιος τον εκμεταλλεύεται και γιατί. Και μέχρι τώρα τι είδαμε. Τον εκμεταλλεύτηκαν οι Σοβιετικοί για να φθείρουν το Ισραήλ. Το εκμεταλλεύτηκαν οι Ισλαμιστικές οργανώσεις για να φθείρουν το Ισραήλ. Γιατί το Ισραήλ λειτουργούσε σαν την εξακτίνωση των Ηνωμένων Πολιτειών και γενικότερα της Δύσεως στη Μέση Ανατολή, χώρο πετρελαίων, με τα γόνιμα χωράφια που έλεγα προηγουμένως. Άρα λοιπόν είχαμε το Ιράν με τις οργανώσεις του, που πάλι εκμεταλλευόταν το λαό της Παλαιστίνης. Την Τουρκία, η οποία πλέον ως ενεργούμενο των αδελφών μουσουλμάνων, οι οποίοι οι αδελφοί μουσουλμάνοι φαίνονται και στο χαιρετισμό του κυρίου Ερντογάν. Τι κάνουν? Βοηθούν και τον κύριο Ερντογάν για να χρησιμοποιεί την ισχύ του, ούτως ώστε να μπορέσουν να επικρατήσουν στη Μέση Ανατολή, άρα στους δρόμους και στα κοιτάσματα του πετρελαίου. Και εκείνη τη στιγμή έχεις έναν άλλο χάρτη. Έχεις τον χάρτη, να το πούμε, για να βάλουμε και λίγο ανθρωπισμό μέσα. Έχεις το χάρτη της ανηθικότητος, για αυτούς που αρέσκονται να μιλούν για ηθική. Έχεις λοιπόν το χάρτη της ανηθικότητος. Πώς ένας λαός δυστυχισμένος χρησιμοποιείται, εργαλειοποιείται για τις μετατροπές των ισορροπιών. Θέλετε άλλον έναν λαό για τον οποίο κανείς δεν μιλάει? Οι Κούρδοι. Οι Κούρδοι είναι ένας λαός 55 εκατομμυρίων ανθρώπων. Ο μοναδικός λαός 55 εκατομμυρίων ανθρώπων που δεν έχει πατρίδα. Θέλετε να φτάσουμε και στην Κύπρο? Θα ήθελα για τους Κούρδους να σας ρωτήσω, για τους Κούρδους τώρα με αφορμή τη Συρία όμως. Ο κύριος Ερντογάν έχει τώρα στη χώρα του τον κύριο Μπάρακ ως πρέσβη, αλλά και ως απεσταλμένο για την Συρία, και θέλει να βάλει κάτω από την ομπρέλα του Αλ Γκολάνι και τους Κούρδους και τους Δρούς, όλες τις εθνότητες, οι οποίες εθνότητες όμως φαίνεται να μην θέλουν και να αντιστέκονται στεναρά. Μπράβο. Πράγμα Εδώ, που λοιπόν, θα χαροποιούσε πολύ τον Ερντογάν να το καταφέρει, αλλά καθόλου το Ισραήλ τους στηρίζει. Μπράβο. Οπότε αυτό που συμβαίνει στη Συρία, μπορείτε να μας εξηγήσετε πώς εκτιμάτε ότι θα εξελιχθεί και αν θα υπάρξει μεταστροφή της τάσης των Ηνωμένων Πολιτειών δεδομένης της αντίστασης των εθνοτήτων? Μπράβο. Εδώ λοιπόν έχουμε πάλι έναν ανταγωνισμό ισχύως. Προσπαθώ να είμαι όσο πιο αποστηρωμένος γίνεται και όσο πιο νυφάλιος στη διήγηση. Εδώ λοιπόν έχουμε τι? Έναν ανταγωνισμό ισχύως μεταξύ ενός ενδυνάμει δημιουργουμένου αυτοκράτορος, σουλτάνου, όλου του Ισλάμ, που θέλει να είναι ο Ερντογάν, και από την άλλη μεριά μιας δυνάμεως η οποία κάθε άλλο παρά διαθέσιμη είναι να υποταχθεί στις βουλήσεις του κυρίου Ερντογάν. Το Ισραήλ. Το Ισραήλ μαζεύει τους συμμάχους του. Ο Ερντογάν μαζεύει τους δικούς του. Εκεί ετοιμάζεται να γίνει μια τεράστια έκρηξη, κύριε Αργύρη. Εκεί ετοιμάζεται να γίνει μια έκρηξη μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας. Η Τουρκία από την άλλη μεριά τι κάνει? Για να το δούμε από τη γεωστρατηγική άποψη. Θέλει να αφαιρέσει στρατηγικό βάθος από το Ισραήλ. Ποιο είναι το στρατηγικό βάθος του Ισραήλ? Η Ελλάδα και η Κύπρος. Να βάλουμε άλλη μία παράμετρο στην κουβέντα. Βεβαίως. Την έκθεση που βγήκε τώρα πρόσφατα από τον Ισραηλινό αναλυτή, πολύ έγκριτος από ό,τι καταλαβαίνουμε από το βιογραφικό του, το οποίο μιλάει ξαφνικά για απελευθέρωση του βορείου τμήματος της Κύπρου, το οποίο είναι κατεχόμενο. Μάλιστα. Με τη σύμπραξη Ισραήλ, Ελλάδος και Κύπρου. Αυτό
καταρχάς, αν μπορείτε βάλτε το ως παράμετρο στο Βεβαίως. όλο ζήτημα και κατά πόσο αυτή η κουβέντα που άνοιξε μπορεί να αξιοποιηθεί ως ευκαιρία ή αν αποτελεί κίνδυνο ή αν μπορεί να γίνει αφορμή να επανέλθουμε στο θέμα της απελευθέρωσης της Κύπρου. Βεβαίως. Ήμασταν 3, 4, 5 που από πολύ καιρό μιλούσαμε για το δόγμα της απελευθέρωσης στην Κύπρο. Που σημαίνει τι? Που σημαίνει αποχώρηση των στρατευμάτων κατοχής που κλείνουν 52 χρόνια σήμερα, των τουρκικών στρατευμάτων κατοχής στη Βόρεια Κύπρο, που έχουν εις βάρος τους ένα σωρό αποφάσεις της Γενικής Συνελεύσεως και του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, οι οποίες υποτίθεται ότι εκπροσωπούν τη διεθνή νομιμότητα, η οποία διεθνής νομιμότης είναι ένα εικονικό μέγεθος, ένα φανταστικό μέγεθος, το οποίο εκπροσωπεί και την ηθική τάξη, έτσι δεν είναι? Και πέστε μου σας παρακαλώ, πόσο η διεθνής νομιμότης και τα όργανα τα οποία την εκπροσωπούν, ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, Ευρωπαϊκή Ένωση, με το ευρωπαϊκό της δίκαιο κτλ. Πόσο στήριξαν τη διεθνή νομιμότητα και την ηθική τάξη των πραγμάτων? Καθόλου. Τι μέτρησαν, πόσα όπλα θα πουλήσουν στην Τουρκία οι μεν, πώς μπορούν να χρησιμοποιήσουν την Τουρκία για να ελέγξουν τις πετρελαϊκές οδούς και τις εμπορευματικές οδούς οι δε και οι δύο μαζί, τι επενδύσεις θα μπορέσουν να κάνουν στην περιοχή και ποιος είναι ο ισχυρότερος, ούτως ώστε οι επενδύσεις τους να είναι ασφαλείς. Και εδώ μπαίνει ο ρόλος της Ελλάδος και της Κύπρου. Εάν λοιπόν δεν φροντίσεις να έχεις μια ισχυρή δύναμη αποτροπής, η οποία να σε κάνει σεβαστό. Και τι σημαίνει δύναμη αποτροπής? Σημαίνει μια τέτοια δύναμη που ο αντίπαλός σου, με τον οποίο βρίσκεσαι σε ανταγωνισμό ισχύος, και σας περιέγραψα ένα κύκλο με ένα δίκτυο ανταγωνισμών ισχύος, να το σκεφτεί 10 φορές πριν αποφασίσει να σου επιτεθεί, για τον απλούστατο λόγο ότι ακόμη και αν υποθέσουμε ότι θα κέρδιζε τον πόλεμο, να ξέρει ότι η ζημία την οποία θα είχε θα ήταν τόσο μεγάλη που ο πόλεμος θα ήταν μια πύριος νίκη. Αυτό λοιπόν θα έπρεπε να το λάβει υπόψη της και η Ελλάδα. Προσέξτε, χρησιμοποίησα το ρήμα πρέπει. Το ρήμα πρέπει σημαίνει γεωστρατηγική. Μας το έχετε εξηγήσει σε προηγούμενη συνέντευξη. Λέω λοιπόν, στον ανταγωνισμό αυτών ισχύως, η Τουρκία τι θέλει? Να απομειώσει τη δύναμη του Ισραήλ και να κερδίσει το στρατηγικό χώρο του Αιγαίου, ο οποίος και της Κύπρου, ο οποίος θα της επιτρέψει να ελέγξει ολόκληρη τη Μεσόγειο. Η δύναμη που ελέγχει ένα χώρο που ονομάζεται Μεσόγειος, το λέει και η λέξη, κυρία Αργύρη, θα είναι η δύναμη η οποία θα συνομιλεί πλέον με τις μεγαλύτερες δυνάμεις του κόσμου ως ισότιμη, με την Ουάσιγκτον, με τη Μόσχα, με το Πεκίνο. Μιλώντας για Μεσόγειο, πρέπει να πάμε στο ενεργειακό αναγκαστικά και στα νότια σύνορά μας, στα οποία έχουμε με τη μέρα εξελίξεις. Αρχικά είχαμε τη Λιβύη και δεν θα πιάσουμε το μεταναστευτικό, θα δούμε τα της Αιγύπτου και της Λιβύης, αν θέλετε. Η Λιβύη έκανε κάποιες κινήσεις στα ενεργειακά της. Αρχικά έκανε η εταιρεία πετρελαίων με την Τουρκία, πλέον έκανε με την Exxon μετά από 10 χρόνια διακοπής συνεργασίας και αμφισβητεί τα όρια της δικαιοδοσίας, θα πω, επειδή ακόμα δεν υπάρχουν, με την Ελλάδα. Βλέπουμε και την Αίγυπτο όμως, η οποία είναι σύμμαχός μας, να αμφισβητεί πλέον και αυτή τα όρια της ΑΟΣ, της διακηρυγμένης μεταξύ μας, έπειτα από μία όχληση, θα το πω έτσι πολύ κομψά, που έγινε με τη Μονή Σινά. Που βέβαια έχει πολύ σημασία γιατί είναι γεωπολιτισμικό μέγεθος, αλλά εσείς θα το τεράστια σημασία. Αυτά τα δύο έχουν σχέση αιτίου και αιτιατό το ένα με το άλλο. Πώς πρέπει να διαχειριστούμε το καθένα και γιατί είναι διαφορετική η σχέση της Ελλάδος με τη Λιβύη και με την Αίγυπτο? Τώρα μπαίνουμε σε ζητήματα ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Αφέστατα. Λοιπόν, για να δούμε την ελληνική μας εξωτερική πολιτική τα τελευταία χρόνια. Ξεκινάμε
από την προσπάθεια εισβολής των οργανωμένων μεταναστών πολλές φορές και δια της βίας, όπως απεκαλύφθη, στον Εύρο. Δηλαδή πίσω από αυτούς τους ανθρώπους, τους οποίους μετέφεραν στα σύνορα του Εύρου η τουρκική στρατοχωροφυλακή, ο τουρκικός στρατός, η τουρκική αστυνομία και οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες και ούκο λίγες φορές με το πιστόλι στο αυτί, πώς θέλησαν να αποδείξουν ότι η Ελλάς δεν είναι ασφαλής χώρα. Ότι δεν πρέπει κανείς να έχει εμπιστοσύνη στην Ελλάδα, διότι η Ελλάδα αποτελεί μία πύλη εισδοχής, ροών ασταθείας προς την υπόλοιπη Ευρώπη. Άρα, εάν θέλετε να έχετε ευστάθεια στην υπόλοιπη Ευρώπη, ακυρώστε την Ελλάδα, δώστε το δικαίωμα σε μας να επαναποκαταστήσουμε την ασφάλεια και την τάξη στη Μεσόγειο και δεν θα έχετε πρόβλημα εσείς οι υπόλοιποι υψηλών βιομηχανικών και οικονομικών επιδόσεων Ευρωπαίοι. Εμείς μπορούμε να σας το εξασφαλίσουμε. Ποιοι είμαστε εμείς? Οι Τούρκοι. Αμέσως μετά έχουμε την υπόθεση του καλοκαιριού του 20. Με το Ουρούτς Ρεΐς κτλ. Αμέσως μετά έχουμε την υπόθεση του τουρκολιβικού μνημονίου. Αμέσως μετά έχουμε την υπόθεση της γαλάζιας πατρίδας. Μάλλον ταυτόχρονα σχεδόν. Μετά, τι έπρεπε να κάνει η Ελλάδα? Να κηρύξει την ΑΟΣ της, να κηρύξει τα 12 ναυτικά μίλια, να καταγγείλει την Τουρκία και τις προσπάθειές της σε όλα τα φόρα, να αποδείξει με την παρουσία της σημαίας της και των εξοπλισμών της στα νησιά του Αιγαίου, τα οποία μας λέει η Τουρκία ότι τα κατέχουμε παράνομα. Έτσι. Δεν το έκαμε. Απέναντίας, 2 φορές στην Κάσο ματαιώθηκε η έρευνα για την πόντιση του καλωδίου μεταξύ Ισραήλ, Κύπρου, Ελλάδος. Στην Κρήτη απ' έξω, τα ίδια. Εμείς υπογράψαμε διακήρυξη των Αθηνών, η οποία διακήρυξη των Αθηνών μας την έτρεψαν στα μούτρα και προχθές, λέγοντάς μας ότι τι πράγματα είναι αυτά με το θαλάσσιο χωροταξικό, το οποίο μάλιστα οι δυστυχείς εμείς, τελείως ταπεινά, το ορίσαμε μέχρι τα 6 ναυτικά μίλια. Και μάλιστα φροντίσαμε να μην το κάνουμε αυτό στα νησιά των Δωδεκανήσων, ούτε καν στο Καστελόριζο βεβαίως, έτσι, αλλά στις νότιες Κυκλάδες, για να μην ενοχληθεί η Τουρκία. Παρ' όλα αυτά η Τουρκία ενοχλήθηκε και μας είπε ότι κάνετε μονομερείς ενέργειες, πια τις ευρωπαϊκές ενέργειες, για τις οποίες πληρώναμε πρόστιμο που δεν τις κάναμε. Κάνατε, λέει, μονομερείς ενέργειες και αυτό το πράγμα δεν θα το επιτρέψει η Τουρκία. Χθες έγινε πάλι επεισόδιο στην αποκλειστική οικονομική ζώνη και την υφαλοκρηπίδα της Κύπρου, όπου δεν επετράπησαν οι έρευνες που θα γινόταν για την Κυπριακή ΑΟΣ και την Κυπριακή υφαλοκρηπίδα από μαλτέζικη σημαία σκάφος, το οποίο δούλευε για την κυβέρνηση της Κύπρου, γιατί η Τουρκία θεώρησε ότι το σκάφος αυτό παρεμβαίνει στην δική της υφαλοκρηπίδα και στη δική της αποκλειστική οικονομική ζώνη, όπως την έχει ορίσει η ίδια. Και τι μας λέει στην ανακοίνωσή της? Μας λέει ότι αυτά, λέει, έχουν αποσταλεί και καταγραφεί, προσέχει τι λέει, και καταγραφεί στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Δεν τολμάει να πει επικυρωθεί κτλ. Όχι. Αλλά όμως το ίδιο της κάνει. Χρησιμοποιεί αυτούς τους νομικούς όρους, έχουν αποσταλεί και καταγραφεί με χάρτες κτλ. Παρανομείται, μας λέει. Και λέω εγώ, στο θέμα όμως των νοτίων μας συνόρων, με αυτές τις χώρες... Μπράβο, θα φτάσω και εκεί. Τι κάνουμε λοιπόν με την Αίγυπτο? Πηγαίνουμε και κάνουμε μία μερική οριοθέτηση
στην οποία προσφέρουμε και ένα 5% στην Αίγυπτο, για να της δείξουμε ότι κοιτάξτε να δείτε, εμείς θέλουμε να κόψουμε το τουρκολιβικό μνημόνιο και εσείς έχετε συμφέροντα από αυτό, να σας δώσουμε και ένα μπαχτσίς, έτσι, 5% εκεί να πάρετε παραπάνω και να το κλείσουμε, να το κόψουμε αυτό το μνημόνιο, ούτως ώστε να είμαστε δύο οι οποίοι νομίμως πια, με οριοθετημένες αποκλειστικές οικονομικές ζώνες, μερικές όμως, να αντιτιθέμεθα ή στα σχέδια της Τουρκίας και της Λιβύης. Προσέξτε, φώναζα τότε και έλεγα, κύριοι, το τουρκολιβικό μνημόνιο καταλήγει, τότε το έλεγα, τώρα το ανακάλυψαν κι άλλοι, καταλήγει στις ακτές της Βενγκάζης. Η Βενγκάζη δεν συμφωνεί με την Τριπολίτιδα. Στην Τριπολίτιδα είναι το Υπουργικό Συμβούλιο και ο Πρωθυπουργός φιλότουρκοι όλοι. Στη δε Βενγκάζη, που έχει περισσότερες σχέσεις με την Αίγυπτο γιατί θεωρεί ότι αλληλοπροστατεύονται, είναι ο κύριος Χάφταρ και ο κύριος Ακίλα Σάλεχ. Το κοινοβούλιο δηλαδή και ο στρατός. Ακίλα Σάλεχ πρόεδρος του κοινοβουλίου, Χάφταρ στρατιωτικός ηγέτης. Αυτοί έχουν καλές σχέσεις με την Ελλάδα. Άρα πρέπει να έχουμε στενότατες σχέσεις και με τον κύριο Χάφταρ και με τον κύριο Ακίλα Σάλεχ. Τότε όμως έπεσα πάνω στον τοίχο του Συμβούλου Εθνικής Ασφαλείας της χώρας, ο οποίος απέναντίας μας έλεγε ότι ο κύριος Σάλεχ και ο κύριος Χάφταρ δεν είναι καλές παρέες και ότι μετρούν οι μέρες. Προφανώς δεν εγνώριζε την κατάσταση ή δεν ήθελε και αυτός να ενοχληθεί η Τουρκία. Όταν όμως αντελήφθη η Βενγκάζη ότι δεν είμαι θα φερέγγι για να στηρίζει και την προστασία της σε εμάς, το ξαναείδε το θέμα καλύτερα. Και σε αυτό βοήθησε και η συνεχής πίεση της Τουρκίας, πίεση φιλίας προς την Αίγυπτο, η οποία τι έλεγε, δεν βλέπετε, εγώ δεν αφήνω την Κύπρο να κάνει έρευνες και γεωτρήσεις στα κομμάτια τα οποία θεωρεί ότι της ανήκουν. Έτσι έλεγε η Τουρκία. Δικά μας είναι αυτά. Εμείς σας προσφέρουμε και περισσότερα ποσοστά από ότι η Κύπρος, με την οποία έχετε οριοθετήσει νομίμως ολόκληρη την αποκλειστική σας οικονομική ζώνη. Γιατί δεν έρχεστε μαζί μας? Οι Έλληνες κάνουν υποκλίσεις όταν βλέπουν τον κύριο Ερντογάν. Μην τους έχετε εμπιστοσύνη. Αν δεν πάρουν την άδεια τη δική μας, δεν πρόκειται ποτέ, μα ποτέ να σας υποστηρίξουν. Να σας ρωτήσω αν το καταλαβαίνω σωστά, να το πω λίγο πιο λαϊκά. Η Τουρκία προβάλλει ότι είναι το αφεντικό της περιοχής και μέχρι και εμείς, ή τουλάχιστον κάποιοι στην Ελλάδα, έχουν πιστεί ότι όντως είναι. Και κάποια η κυβέρνηση έχει πιστεί. Από αυτό θεωρείτε ότι ο ελληνικός λαός το αντιλαμβάνεται ότι αυτό το σενάριο υλοποιείται σε ό,τι μας αφορά? Και υλοποιείται βήμα προς βήμα, όπως το προσούτο ντι Πάρμα, που το κόβεις λεπτές φέτες, πολύ λεπτές, αλλά μειώνεται. Και είναι και γευστικές αυτές οι φέτες. Θεωρείτε ότι η κοινή γνώμη έχει αντιληφθεί ότι πραγματικά βιώνουμε αυτό το σενάριο? Θεωρώ αυτό που σας είπα και στην αρχή, ότι το μέρος των Ελλήνων που προλαβαίνει μεταξύ της πληρωμής των λογαριασμών του σούπερ μάρκετ, του φροντιστηρίου, των φόρων, του αυτοκινήτου, της βενζίνης κτλ. Να έχει λίγο χρόνο για να ενημερωθεί, το έχει καταλάβει. Αλλά ο διαρκής αυτός αγώνα εναντίον της εκπτωχύνσεως, ο οποίος είναι συστηματικός και ο οποίος πλέον είναι εμφανές ότι ανήκει στη σφαίρα του ποινικού κώδικος. Και προσέξτε, όχι μόνο του ελληνικού ποινικού κώδικος, αλλά και του ευρωπαϊκού ποινικού κώδικος. Και αυτό είναι ακόμη χειρότερο, διότι αυτά τα χρήματα του ΟΠΕΚΕΠΕ, ας πούμε, έπρεπε να πάνε στους Έλληνες γεωργούς για να έχουν τη δυνατότητα
να έχουν φθηνότερη βενζίνη, καλύτερα φάρμακα, καλύτερα λιπάσματα, να μπορούν να καλλιεργήσουν με μεγαλύτερη άνεση, να παραγάγουν στον πρωτογενή τομέα, ούτως ώστε τα τρόφιμα να είναι φθηνότερα και προσιτά και η ελληνική γη βγάζει τα καλύτερα. Όχι. Έπρεπε να πάνε σε συγκεκριμένο γεωγραφικό διαμέρισμα της χώρας για να το κάνουμε μπλε. Ωραία, το κάναμε. Ναι, αλλά όλοι δεν κοιμούνται και αυτή τη στιγμή έρχεται η Ευρωπαία Εισαγγελεύς και μας στέλνει 3.000 σελίδες δικογραφίας που συνοδεύεται από ένα συνοδευτικό 33 σελίδων που μας λέει ότι εδώ υπάρχει εγκληματική οργάνωση. Φαντάζεστε τι είπαν οι άνθρωποι. Και τι γίνεται. Προχθές γίνεται ένα κοινοβουλευτικό πραξικόπημα που αναγκάζει τους βουλευτές, διότι προφανώς δεν τους έχει εμπιστοσύνη ο Πρωθυπουργός, να ψηφίσουν διεπιστολικής ψήφου τη στιγμή που το άρθρο 70 παράγραφος Α του Συντάγματος τι λέει. Για να ψηφίσει κάποιος διεπιστολικής ψήφου πρέπει ή να είναι σε κοίηση ή να είναι σε ταξίδι το οποίο έχει εγκριθεί από το Κοινοβούλιο ή για λόγους COVID. Καταστρατηγήθηκε πλήρως το Σύνταγμα, τινάχτηκε στον αέρα η συνταγματική νομιμότητα, τινάχτηκε στον αέρα η εμπιστοσύνη της κυβερνήσεως προς τις βουλευτές της και εξαναγκάστησαν να ψηφίσουν διεπιστολικής ψήφου 87 άνθρωποι ήτανε παρόντες στη Βουλή και να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Πέστε μου, μετά από αυτό υπάρχει και ο τελευταίος νεοέλλην ο οποίος να μην κατάλαβε ότι η δημοκρατία εκπνέει στην Ελλάδα. Πώς να μην φωνάζουν οι 91, οι 1001, οι 2001. Σε αυτό το τοπίο που δεν θα πούμε για εξορίξεις μετά από αυτό που είπατε, γιατί όχι, θα πούμε, άμα θέλετε να πούμε και όχι, όχι, θα ήθελα να μας πείτε κάτι αισιόδοξο για το τέλος. Από πού μπορούμε να πιαστούμε. Κοιτάξτε. Ποια είναι η πηγή της δύναμής μας, από πού μπορούμε να αντλήσουμε δύναμη, ώστε να μπορούμε να υλοποιήσουμε αύριο μεθαύριο με σωστές κινήσεις ένα άξιο μέλλον, ένα καλύτερο. Σωστές κινήσεις είπατε τώρα και μου ήρθε στο μυαλό η σωστή πλευρά της ιστορίας. Ποιες σωστές κινήσεις. Κατάλληλες, θα επιλέξω αφοπλίζοντας τα νησιά και στέλνοντας τα όπλα στην Ουκρανία. Ποιες σωστές κινήσεις. Αφήνοντας τους Τούρκους ψαράδες να ψαρεύουν στο ένα μίλι. Μη επιτρέποντας μετά από πολεμική παρέμβαση και πίεση, γιατί ήταν πολεμικές οι μονάδες στην Κάσο 1 και στην Κάσο 2 που δεν επέτρεψαν τη μέτρηση για την πόντιση του καλωδίου. Ποιες σωστές κινήσεις. Αυτές είναι οι σωστές κινήσεις. Ισχύς. Ξαναγυρνάμε στην ισχύ. Ισχύ στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Ισχύ στο Αιγαίο. Ισχύ στους εξοπλισμούς μας. Όχι κουβέντες, όχι σχέδια, όχι οράματα. Πράξεις. Πολεμική βιομηχανία. Και προσέξτε, υπάρχουν πολύ απλοί τρόποι να ενισχύσει κανείς μια Ελλάδα με 3.000 τουλάχιστον νησιά, βάλε και 5 μαζί με τα υπόλοιπα, τα μικρότερα, για να μην περνάει κουνούπι. Πολύ φτηνοί τρόποι, πολύ απλοί τρόποι, οι οποίοι δεν χρειαζόνται πυρηνικές βόμβες ούτε τίποτα. Μικρά οπλικά συστήματα αντιπλοϊκών και αντιαεροπορικών όπλων χρειάζονται. Drones χρειάζονται. Είδατε τι κάνουν τα drones ανά τον κόσμο σε όλα τα μέτωπα. Είδατε τι κάνει η Τουρκία με την παραγωγή drones. Είδατε πώς πολύ που στην Ιταλία αγοράζει επιχειρήσεις, την Piaggio, για να μπει στον πυρήνα των ευρωπαϊκών εξοπλισμών, όπου εμείς μπορούσαμε να προβάλλουμε βέτο, τη στιγμή που η πρόεδρος του Κοινοβουλίου, Ιταλίδα κιόλας, εστράφει εναντίον της Φοντερ Λάιεν και λέει ότι αυτό που κάνετε είναι παράνομο. Δεν είναι θέμα βιομηχανίας, είναι θέμα ασφάλειας. Θα σας κυνηγήσουμε. Και εμείς δεν κάναμε τίποτα.
τους επιτρέψαμε να μπει η Τουρκία δυνητικά με ένα 33% στον πυρήνα της ευρωπαϊκής άμυνας, ούτως ώστε να μπορεί να εκβιάζει αύριο ακόμα και τους Ευρωπαίους. Και όλα αυτά γιατί? Για να μην δυσαρεστήσουμε την Τουρκία και να μην ταράξουμε τα ήρεμα νερά. Ποια ήρεμα νερά, κύριε Αργύρη? Όταν λοιπόν κάθε μέρα κόβεται και μία φέτα από το προσούτο, το μόνο που μένει στο τέλος είναι να μπει και η υπογραφή από πλευράς Ελλάδος. Σας διαβεβαιώ ότι η υπογραφή δεν θα μπει. Αλλά τα τετελεσμένα είναι τετελεσμένα. Και ξέρετε κάτι, ο νόμος της ισχύως, όπως έχει επικρατήσει στο Κόσοβο, όπως έχει επικρατήσει στη Συρία, ευτυχώς υπάρχει αυτή τη στιγμή η αντίδραση των Αμερικανών και των Ισραηλινών στη Συρία, όπως έχει επικρατήσει στην Κύπρο, όπου καθόμαστε και συζητάμε επί ίσης όρης ποιος, ο πρόεδρος της Κύπρου, με έναν τυχάρπαστο κατσαπλιά κατοχικό, και έχουμε μπροστά μας πινακίδες οι οποίες His Excellency Mr. Χριστοδουλίδης, His Excellency Mr. Tatar. Μια στιγμή. Ο ένας είναι ο ανεγνωρισμένος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, κράτους μέλους του ΝΑΤΟ και κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Και ο άλλος είναι ένας κατσαπλιάς κατοχικός ηγέτης, και καθόμαστε και συζητάμε, και τώρα μιλάμε και για πολυμερείς συναντήσεις. Πολυμερείς συναντήσεις με ποιον? Θα είναι, λέει, η Ιταλία, θα είναι η Λιβύη, θα είναι η Αίγυπτος, θα είναι η Ελλάδα. Μήπως θα είναι και η τουρκική δημοκρατία της Βορείου Κύπρου εντός πολλών εισαγωγικών? Και εμείς τι θα πάμε να κάνουμε? Θα είναι και η Συρία πιθανόν? Γιατί όχι? Έτσι, δηλαδή όλοι οι σύμμαχοι της Τουρκίας και εμείς στη μέση, οι οποίοι, προσέξτε, δεν τολμούμε να αντιδράσουμε ούτε να επαναφέρουμε στη ζωή το ενιαίο αμυντικό δόγμα Ελλάδος-Κύπρου, το οποίο η κυβέρνηση Σιμίτη εξαφάνισε και από τους χάρτες. Συγγνώμη, γιατί να μας λάβουν υπόψη, κύριε Αργύρη? Και στεναχωριόμαστε όταν βγαίνει ο Καραμανλής και τα λέει, όταν βγαίνει ο Σαμαράς και τα λέει, και τον διαγράφουμε. Έτσι. Όλα αυτά λοιπόν είναι, ξέρετε, δείγματα παρακμής. Πρώτα δεν διαγράφεις έναν πρωθυπουργό, ο οποίος ήταν και πρόεδρος του κόμματός. Δεν μπορεί να τα διαγράψει. Θυμάστε ότι η λογική ήταν μέχρι ένα ορισμένο σημείο, πια, ότι οι πρώην πρωθυπουργοί δικαιούνται να έχουν την άποψή τους κτλ. Πότε σταμάτησε αυτή η άποψη? Τον είχαν προδιαγράψει να τον διαγράψουν. Γιατί? Γιατί φοβόντουσαν ότι μέσα εκεί, σε αυτά τα οποία σχεδιάζουν, ο Σαμαράς δεν θα ήταν σύμφωνος. Ο κύριος Καραμανλής ό,τι είχε να πει το είπε. Αλλά για μελετήστε τι έπαθε ο Καραμανλής, στον οποίο πρέπει να πιστώσουμε τρία πράγματα. Πρώτον, την άρνηση του ονόματος Μακεδονία. Δεύτερον, την άρνηση του σχεδίου Ανάν. Τρίτον, την προσπάθεια μετατροπής της Ελλάδος σε κόμβο φυσικού αερίου. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να τα λάβουμε υπόψη. Όπως πρέπει να λάβουμε υπόψη και το ότι επί Σαμαρά δεν υπήρχε ούτε Εύρος, δεν υπήρχε ούτε Ούρους Ρεής, δεν υπήρχε ούτε γαλάζια πατρίδα, δεν υπήρχε ούτε τουρκολιβικό μνημόνιο και βεβαίως δεν υπήρξε ποτέ διακήρυξη των Αθηνών. Αυτά λοιπόν πρέπει να τα λάβουμε υπόψη και να πούμε ότι, διάβολε, υπάρχουν και άλλες πολιτικές. 2 φορές κινδύνευσε η ζωή του Καραμανλή. Τα ξέρουμε
ο κύριος Κωτάκης σε ένα λαμπρό του βιβλίο, με ένα ωραιότατο παράρτημα από πίσω, έχει όλες τις εκθέσεις. Τις εκθέσεις της ΕΥΠ, τις εκθέσεις του δικαστού, του σχετικού. Όλες τις εκθέσεις που αποδεικνύουν πώς, ποιος και γιατί. Τα δίθεν σκάνδαλα, το κάψιμο της Ελλάδος, το κάψιμο της Αθήνας. Θεωρείτε, κύριε Μάζο, ότι κάποια στιγμή θα μάθουμε ως ιστορία κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που αντιλαμβανόμασταν τα τελευταία χρόνια ως ειδήσεις? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να κάτσουμε λίγο να διαβάσουμε. Γιατί σας το ξαναλέω, αν δεν διαβάσουμε έγκυρες πηγές, δηλαδή τεκμήρια, όχι απλά αναλύσεις, αναλύσεις μπορεί να διαβάζει ο καθένας και ο καθένας κάνει ανάλυση. Και εγώ λέω ό,τι θέλω. Αυτό δεν πάει να πει ότι πρέπει να με λάβετε υπόψη. Όταν όμως κάποιοι παρουσιάζουν τεκμήρια, ντοκουμέντα, τότε εκεί πρέπει να δώσεις σημασία, να εγκύψεις, να μελετήσεις και να βγάλεις συμπεράσματα. Και να πω και κάτι άλλο. Διάβολε, είμαστε όλοι Έλληνες. Αυτό πρέπει να το χωνέψουμε. Και ότι το καράβι λέγεται Ελλάς. Και ότι το καράβι όταν αρχίσει και ανοίγει τρύπες, πάνε όλοι φούντο. Όχι μόνο ο καπετάνιος, ο Λοστρόμος, ο τιμονιέρης και δυο ναύτες, πάει και το πλήρωμα, πάνε και οι επιβάτες, πάνε όλοι. Ας μειώσουμε λοιπόν αυτή τη διάθεση μίσους, η οποία μας χαρακτηρίζει, και ας δούμε πώς όλοι μαζί μπορούμε να σκεφτούμε ότι αυτή η κατάσταση πρέπει να αλλάξει και να αλλάξει άρδιν εκ βαθέων, ριζικά, για να μπορέσουμε να γλιτώσουμε το και 10. Διότι έχω και κάτι αισιόδοξο να σας πω. Όσο ακόμα δεν μπήκαν οι υπογραφές, όλα μπορούν να αλλάξουν. Αρκεί να υπάρξει η βούληση. Και πιστέψτε με ότι ο ελληνικός λαός την έχει τη βούληση. Πρέπει όμως να εκφραστεί. Κύριε Μάζη, είναι χαρά μας κάθε φορά που είστε εδώ και σας ακούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά για την ανάλυση σας. Εγώ ευχαριστώ γιατί πρώτα είναι μεγάλη τιμή που με καλείτε. Δεύτερον, είναι μεγάλη χαρά που βλέπω ανθρώπους νέους οι οποίοι αγωνίζονται για να βγει η αλήθεια, η εθνική αλήθεια, στο φως. Και το τρίτον είναι ότι προσπαθώ κι εγώ με τις λίγες μου δυνάμεις να συμπαρασταθώ σε αυτή σας την προσπάθεια, η οποία πραγματικά είναι αξιέπαινη, κύριε Αργύρη, και όλων των συνεργατών και συναδέλφων σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για το χρόνο σας και για την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια, μπορείτε να το κάνετε με το σχόλιο σας, με την εγγραφή σας ή μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας. Να είστε καλά.